Λοιπόν, δίπλωμα οδήγησης. Ναι, έχουμε. Από τα 17. Έχουμε από τα 17. Αλλά πόσο όμως θα οδηγεί ο 17ης αν πάρει το δίπλωμα μόνος του, ή πρέπει να συνοδεύεται με κάποιον. Θα οδηγεί αν έχει εσένα, για παράδειγμα, δίπλα του. Αν έχει την Ελιάνα. Αν έχει κάποιον έμπειρο, τέλος πάντων, να οδηγεί δίπλα του. Για ένα χρόνο διαφορά μιλάμε. Στα 18 δεν ήτανε. Στα 18 είσαι μόνος. Ναι, είσαι μόνο, είσαι ενήλικα. Δεν είσαι κάποιον έμπειρο δίπλα του. Ποιο μπορεί να το πιστοποιήσει αυτό? Ο έμπειρο θα θεωρείται κάποιο άνθρωπο ο οποίο έχει κάποια χρόνια, να το πω έτσι, στην πλάτη, okay, που έχει οδηγήσει. Που έχει χρόνια. Δίπλωμα, ναι, γιατί μπορεί να το έχει χρόνια, αλλά να μην οδηγήσει. Αλλά αυτό 19 χρόνο. Ναι, και εσύ τώρα πιάνει μια περίπτωση τύπου είμαι 80, έχω σταματήσει να οδηγήσω. Αλλά έχω το δίπλωμα. Να γίνει κουβέντα μέχρι να γίνει το αμπέργκερ γι' αυτό. Και βέβαια από την άλλη πλευρά μπορεί να απασχολήσουν. Άκουσε λίγο να γι' αυτό. Να περάσει λίγο. Κλαίω από την τσίχη. Πάντως και στην Αμερική, νομίζω ότι το όριο της οδήγησης είναι κάτω από όριο της ενηλικίωσης. Μπράβο, ορίστε, είδες ένα πόσα. Λοιπόν, να σας πω επίσης ότι οι εξετάσεις για να πάρουμε δίπλωμα και για να καταπολεμηθεί η διαφθορά θα γίνεται με κάμερα η οποία θα μπαίνει πίσω στο αυτοκίνητο, ώστε να παρακολουθούν όλοι τι γίνεται την ώρα που το αυτοκίνητο κινείται. Και βέβαια θα υπάρχουν και καινούργοι επόπτες, οι οποίοι μπορεί να είναι και άνθρωποι του δημοσίου, πιστοποιημένοι και εκπαιδευμένοι για αυτόν τον λόγο. Πες το. Τώρα κάμερες, έχουν περάσει τόσα χρόνια από τότε που είχα πάρει το δίπλωμα. Πώς το πήρες, να την ακούσουμε αυτή. Πώς το πήρα, όχι, δεν θα πω πώς το πήρες. Ήσουν καλή. Σε περάσαμε. Ήθελα τόσο πολύ, κοίταξε. Υπάρχουν τα παιδιά τα οποία θέλουν να οδηγήσουν και τα άλλα που όχι. Ακολουθούν κάποιον άλλον και λέει, ας βγάλω κάποια στιγμή και εγώ ένα. Εγώ ήθελα πάρα πολύ να οδηγήσω, δηλαδή πολύ, το ονειρευόμουν. Έκανα μαθήματα λοιπόν, έδωσα για πρώτη φορά, με κόψανε. Α, μπράβο, αυτό ήθελα να μάθω. Έδωσα τη δεύτερη, με πέρασε. Σήματα τα πέρασες? Για τα σήματα μιλάω, γιατί στην οδήγηση με πέρασε με το πρώτο. Μάλιστα. Βέβαια, θυμάμαι σαν τώρα να κάθεται πίσω ο δάσκαλος, ας πούμε. Όχι, δίπλα μου ο εξεταστής. Ναι. Ή ανάποδα. Όχι, πάντως, αυτοί οι δύο τώρα ήταν. Ισχύει πάντως ο δάσκαλος δίπλα. Αυτό αλλάζει πλέον. Θα πάει πίσω. Έτσι. Ναι, τέλος πάντων. Ή πίσω ή μπρος, έχουν περάσει και πάρα πολλά χρόνια, σας ξαναλέω. Θυμάμαι ότι η καρδιά μου κόντευε να σπάσει. Έβλεπα αυτό το δίπλωμα, λες και για το πανεπιστήμιο δεν είχα δακρύσει όσο δίπλα. Αλλά για το. Ούτε από έξω. Αλλά για το τέτοιο ήμουν έτοιμη να πεθάνω. Δηλαδή μπήκα μέσα και είπα. Μη με τρομάξετε, θέλω πάρα πολύ να το πάρω. Μη με τρομάξετε, γιατί είμαι μικρή και θέλω να τα καταφέρω. Μπράβο. Πήγαινα πάρα πολύ ωραία. Όταν μου είπανε πάρκαρε όπισθεν, εκεί είπα μισό λεπτό, γιατί δεν έχω κάνει μάθημα τόσα πολλά γι' αυτό. Μισό λεπτό, να πάρω μια ανάσα, να το σκεφτώ. Δεν ξέρω, του πέδεψα πάρα πολύ. Πάντως το πήρα. Ναι, είμαι πολύ χαρούμενη. Αυτό, τώρα με κάμερες μου λέτε και τέτοια, δεν ξέρω. Θέλει πιο, δηλαδή, εγώ εκεί είπα και ένα χαριτωμένο, θυμάμαι. Ήμουνα καλή. Μπράβο, καλά είπες. Για να το είπα δεν θα ήμουν και τόσο, γιατί άλλος δεν θα έλεγα τίποτα. Σημασία έχει το αποτέλεσμα, το οποίο στο δίπλωμα. Τέλος πάντων. Εγώ θέλω να μάθω αν έχει χρειαστεί να κάνετε ποτέ οπισθογωνία. Οπισθογωνία λέει. Όπισθεν είπε. Της είπα να παρκάρει. Να παρκάρω με όπισθεν. Γιατί εγώ πήγα να το βάλω με τη μούρη. Εγώ παιδιά θα κοπεί και στην πόλη. Με βόλευε πιο πολύ. Παιδιά αφήστε με, πάω να φέρω τη Δήμητρα. Εδώ το κορίτσι αυτό που τα